You chat boys, τι κάνουμε? Σήμερα παίζουμε Roblox Troll is a Panic Tower 2. Όπως δεν θα με θυμάστε καλά, το είχαμε παίξει και σε ένα προηγούμενο βίντεο, αλλά είχαμε πέσει. Οπότε σήμερα, παιδιά, θα πάρω την εκδίκηση μου στο Troll is a Panic Tower. Καταλαβαίνετε τι εννοώ, τι σας εννοώ τώρα. Ας ξεκινήσουμε, like, subscribe και θα το ανεβάσω στο YouTube. Ωραία, πάμε από εδώ. Για να μην φαίνεται το πρόσωπο μου θα έχω σύφλο κατά τη διάρκεια του βίντεο. Για να μην φαίνεται και το account. Όπως βλέπετε είναι πολλά άτομα σε αυτό το παιχνίδι και είναι και γυναίζικο. Οπότε δεν μπορείτε να καταλάβετε τη λέξη του troll σε Panic Tower μόνο αν βγεις από το παιχνίδι μόνο και μόνο. Πάμε εδώ, 1, 2 και ξαναπέφτουμε κάτω, δεν πειράζει. Και αύριο παίζουμε Gravity Coil Tower, οπότε θα είναι ανεβασμένο στο YouTube μου, στο κανάλι μου, στο Δημήτρης Πετρούτσος που θα έχω. Δεν ξέρω αν θα έχω το Δημήτρης Πετρούτσος, γιατί δεν έχω το κανάλι και αν το δει και ο μπαμπάς μου ότι έχω φτιάξει βίντεο, έχω ανεβάσει βίντεο. Για κάποιο λόγο το κάνω αυτό το πράγμα για να το κάνω για σας. Οπότε boom και άλλο ένα boom και σκοτώνεσαι κάτω. Δηλαδή δεν έχω ανοίξει την κάμερα, δηλαδή για κάποιο λόγο, για να μην φαίνεται το πρόσωπο μου ή το χέρι μου. Αν θα είχα το tablet θα ήταν ακόμη καλύτερα. Πάντως όμως να θυμάστε καλά, μπορείτε να μπείτε όλοι στο Minecraft Server Naya στο Discord. Από σήμερα μέχρι και το νέο μου account, το Fun Vibe, θα μπορείτε να μπείτε όλοι στο server και αυτά έχουμε να πούμε μόνο. Έτσι και εμείς, παιδιά, κάθε φορά θα με παίρνει και ο Παναγιώτης να κάνουμε κάποια βιντεάκι στο στήλε Brainrot. Αύριο, παιδιά, παίζουμε στήλε Brainrot μαζί με τον Παναγιώτη σε βίντεο. Θα είμαστε σε βίντεο μαζί, θα παίζουμε μαζί στο ίδιο server. Και για κάποιο λόγο θα έχω και live streaming, αυτό δεν θα είναι απλώς ένα βίντεο, θα είναι live. Δηλαδή το βίντεο θα τελειώσει σε εδώ. Ωραία, και επειδή δεν είμαι και πολύ καλός, απλά κάνω αυτό και σκοτώνεις. Ξέρεις ότι μπορείς να έχω κάνει το σύφλο για να μην θέλετε να το δείξω. Boom, να το πρόσωπό μου. Οπότε για τώρα πάμε, εμείς κάνουμε τις δουλειές μας. David Guys Team Sammy. Όχι, Team Jandel. Μπρο, μια μέρα, αλλά παιδιά μπορείτε να δείτε, έχω πάρει και γραφίδα σε μπλε χρώμα. Έχω και ένα σε πράσινο στο σπίτι. Έχω πέσει και δεν έχουμε τερματίσει τελικά στα 100%. Ακόμα δεν έχουμε ξεκινήσει και ούτε δεν τα καταφέρνω. Βλέπετε τι κάνω, έτσι, και τα δείχνουν και στα παιδιά chat boys. Μπορείτε να μπείτε όλοι στο server Naya, που είναι το μόνο server που υπάρχει στο Discord. Chat, photos and videos, public voice, gaming, general, και θα φτιάξω κι άλλο ένα όρο που θα πρέπει να επαληθεύσει στο email σου. Αυτό είναι το πιο νευριαστικό πράγμα που να κάνεις σε ένα account στο τέτοιο, ο OKA. Εγώ είμαι ο Johnny, αυτός που είναι από το Xbox One και δεν τον ξέρετε. Δεν μπορείς όταν γυρνάς την κάμερα, δηλαδή δεν μπορείς να δεις τον πρόσωπό σου. Λες και δεν το ήξερα. Αυτό, αν θυμάστε καλά, είναι θα είναι το καινούριο. Κάνουν 83% μπαταρία, τέλεια. Και συνεχίζουμε, δεν σταματάει εδώ το βίντεο. Αυτό το βίντεο συνεχίζεται μέχρι και το τερματικό, γιατί αυτό θα μας πάρει πάρα πολύ. Δηλαδή θα πάρει 10 λεπτό βίντεο. Οπότε όσοι έχουν το πρόσωπο του John είναι the worst guys ever. Και όσο ξεκολλάει θα παίζουμε εμείς και θα κάνουμε και βίντεο με τον Παναγιώτη, γιατί θα έχουμε και live streaming στο βίντεο μου. Θα είμαι και εγώ και οι φίλοι μου και ωραία, κάτι πρέπει να κάνουμε εδώ και πέφταμε. Αφού δεν ξέρω εγώ τι κάνω τώρα, δεν μπορώ να δείξω τον εαυτό μου. Τότε, ποιος πάει από πάνω? Για κάποιο λόγο δεν ξέρω, αλλά δεν ξέρω πώς πήδηξε την προηγούμενη. Μπρο, τι κάνεις τώρα? Wall. Μπρο, δεν ξέρω τι κάνει τώρα. Κάνει wall hops.
Και όσοι βλέπουν το account μου στο 1662 είναι και τα comments που όλοι στέλνετε στο server. Σταματάω κάποιες φορές γιατί θέλω να πάω τουαλέτα για κάποιο λόγο. Μερικές φορές και boom. Σπίθηξε από εδώ ο άλλος. Θέλω να το δοκιμάσω. Έτσι έκανε και ο Παναγιώτης όταν παίξαμε. Το είχε κλείσει. Αυτή τη φορά δεν θα το κλείσει. Θα παίζουμε όσο θέλουμε γιατί θα κάνουμε και live stream. 7 με 8, 5 με 6, 5 με 7 live streaming chat. Μα δεν μπορώ να πηδήξω ρε. Πρέπει να πάω από πάνω για να τέτοιο. Καλά ρε. Καλά δεν λέω. Οκ, για κάποιο λόγο τα καταφέρνουμε. Μπάου. Και όταν δεν σου λέει κάποιος αν θέλεις να δεις το live streaming που θα στείλω στο YouTube, θα είναι ζωντανά μέσα αλλά πρέπει να φτάσουμε. Boom. Πήδα. Απλά εντάξει, οκ. Εντάξει, καλά παιδιά, δεν θα παίξω το Trolley Spinning Tower. Θα παίξω το Trolley Spinning Tower 4, μιας και μπάσκια και αυτό. Θα πάμε. Αλλά κανείς. Οκ, αρχίσει το παιχνίδι με το troll. Τώρα κάτι πρέπει να κάνουμε εδώ. Όταν γυρίζω την κάμερα δεν μπορώ να σας δείξω τι κάνω τώρα, γι' αυτό πρέπει να κάνω ένα respawn για να δείξει και την κάμερα και τα γραφικά μας. Ωραία, ξεκινάμε με σύφλο. Κάθε παιχνίδι πρέπει να έχει σύφλο γιατί κατά τη διάρκεια του βίντεο. Οπότε παίζουμε το Trolley Spinning Tower 4 γιατί το Trolley Spinning Tower. Wow. Δεν μπορώ να κάνω jump από εδώ. Boom, έγινε. Εγώ μια μέρα θα ήθελα να βάζανε και να ήταν το Trolley Spinning Tower το 4. Που είναι και λίγο ωραία. Γιατί όταν φτάνεις εκεί πάνω είναι χειρότερα. Και μου αρέσουν και τα χρώματά τους. Όποιος το έκανε αυτό είναι ωραίος για το Trolley Spinning Tower 4. Όποιος το κάνει, δεν ξέρω πώς το κάνουν. Πρέπει να έχει gravity coils. Οκ. Το έκανα και περνάνε τα πόσα λεπτά από το βίντεο μου. Θα έχω και live streaming. Οπότε όταν φτάσουμε 50 subscribers, σας παρακαλώ, θα φτάσουμε 50 subscribers, please. Θα φτάσουμε 50 subscribers για να ανοίξουμε live streaming στο βίντεο μας. Και να έχουμε ζωντανή σύνδεση από παντού μας. Και για κάποιο λόγο, γιατί δεν βάζανε gravity coil. Ό,τι και χειρότερο να παίζεις. Πώς το έκανε αυτό. Έχω δει και ένα άλλο τρόπο. Ότι κάπως πρέπει να πηδήξει. Πήδα. Πέφτεις κάτω. Άντε καλά παιδιά. Τελικά δεν θα παίξουμε και τέτοια. Θα παίξω και άλλα παιχνίδια. Slap Tower. Gravity Coil Tower. Που είναι και το πανεύκολο. Troll Tower. Όποιος είναι και troller γιατί πηδάς ψηλά. Ακούτε τους ήχους των Gravity Coil. Και τώρα πηδάω ψηλότερα. Και θα αρχίσουμε τώρα το μας. Ποιος πηδάει και όποιος είναι και troller να παραμείνει troller για πάντα. Μπορώ να σου πω τι σου πάρω. View the world in someone else's eyes. Αυτό θα χρειαστεί πολύ. Αύριο παιδιά θα έχουμε live στο Brainrot. Εγώ και ο μαζί με τον Χρήστο. 1 ώρα live streaming. Και θα έχουμε και μικρά live streaming όπως 8 λεπτό. Και όσοι είναι trollers, boom. Καλά και εσύ που είσαι ένας τεράστιος. Έχεις πηδήξει από τη μία μεριά στην άλλη. Τώρα θα μου πείτε, όχι ρε γαμώτο. Όχι ρε γαμώτο, με πέταξαν κάτω ρε. Άντε πάμε πάλι από την αρχή, για κάποιο λόγο όλο μου λέτε. Μαχάκι δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Βρε άντε πάρτα από εδώ τώρα να το πούμε.
Ωραία, τελειώνουμε και τα λεπτά μας, παιδιά. Αυτό δεν θα είναι ολόκληρο το βίντεο. Μόλις τελειώσει αυτό θα το κλείσουμε και θα να δούμε αν θα κάνουμε live streaming την άλλη εβδομάδα. Με 10 λεπτά βίντεο ολόκληρο. Την αρχή του βίντεο θα το βάλω preload. Και μπάου, πατώσα εδώ και γίνησα ένα συστρότρολα. Όσοι δεν μπορούν να ανεβούν τις σκάλες, μπάου. Κι άλλο ένα μπάου. Τώρα μου θυμίζει λίγο μετρό. Είσαι πιλισάι. Είναι, πας εδώ. Και σκοτώνεσαι. Μπουμ. Τέλεια. Καλή ιδέα. Πού πηδάω τώρα, πηδάω που να είναι ή πάω σε άλλη κατεύθυνση. Δηλαδή σήμερα να σας πω είναι η τελευταία μέρα που είμαι εδώ Σαλαμίνα. Αυτό θα πω και ευχαριστώ πάρα πολύ που κάνουν όλη μέρα βίντεο από το καλοκαίρι. Θα αρχίσουν και τα σχολεία και δεν θα κάνω και βίντεο μόνο το Σαββατοκύριακο, θα βάζω upload βίντεο. Ευχαριστώ πολύ τον φίλο μου τον Παναγιώτη που μου κάνουν όλα αυτά τα βίντεο μέχρι και σήμερα. Γι' αυτό δεν θα είμαι κάτω δεν θα είμαι. Για κάποιο λόγο δεν θα ήθελα να το έκανα αυτό το βίντεο. Ούτε ένα τελευταίο γεια σε όλους και καλά σχολεία. Τα κεφάλια μέσα, παιδιά, chat. Για κάποιο λόγο θα τελειώσω όλο το στήλο Μπρένερ. Το ευχαριστώ και το φίλο μου τον Κώστα που κάνουμε όλες αυτές τις μέρες ένα ολόκληρο βίντεο σε live streaming. Ευχαριστώ όλη την παραγωγή που κάνουμε εγώ και ο Παναγιώτης και τα live. Πάλι καλό που έπεσε. Αύριο είναι 31 Αυγούστου. Καλό τελευταίο καλοκαίρι να το αποχαιρετήσουμε μαζί σας. Και ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί αν αρχίσουν τα σχολεία. Μαμά, γιατί άρχισαν τα σχολεία και αυτά. Βρε, άντε πάρτε από εδώ ρε. Ρε τρελή είναι λόγο. Εντάξει ρε. Μια μέρα είναι για να πας στο σχολείο, αγόρι μου. Θα σου πει μαμά. Πας και όμως για κάποιο λόγο θα είναι και ο ξάδερφός μου. Ναι. Για κάποιο λόγο σήμερα ήταν και δεν θα το ξέρεις. Ναι. Πάλι θάλασσα, όλη μέρα θάλασσα, έτσι γιαγιά. Σήμερα δεν πάω θάλασσα, είμαι ξεκούραση σήμερα. Θέλω να κάνω ένα διαλυματάκι από τη θάλασσα. Όλοι μου λέγε για να πάω στη θάλασσα, να πάω, τι λέτε, γράψτε μου κάτω στα comment. Θα πεθάνω. Εντάξει, αυτό ήταν το βίντεο, 12 λεπτό και ευχαριστούμε πάρα πολύ την παραγωγή μας. Τελευταία λέξη, ευχαριστούμε. Ό,τι και να είσαστε, ευχαριστώ πολύ τα βίντεο μας, τα υπόλοιπα. K-pop Demon Hunters, θα δείτε το βίντεο μου στο τρέλερ στο Stremio. Για κάποιο λόγο χρησιμοποιώ και γραφίδα για να τελειώσω το βίντεο. Οπότε ευχαριστούμε παιδιά όλη την παραγωγή μας. Ευχαριστώ και γεια σας, τελευταίο βίντεο.